Ακριβώς, με το τεράστιο χαμόγελο. Λοιπόν, έχουμε ο Δημήτρης Τσέλιος κοντά μας από την Ταϊλάνδη. Αν δεν το έχετε καταλάβει, κάθε Δευτέρα θα είναι κοντά μας life coach από την Ταϊλάνδη και digital νόμα. Τι σημαίνει αυτό, Δημήτρη μου? Ότι εσύ έκανες το όνειρό σου πραγματικότητα και έχεις πάει και δουλεύεις από την Ταϊλάνδη και συνεχίζεις από εκεί να δίνεις τις συμβουλές σου και θα σε έχουμε κάθε Δευτέρα εδώ. Και με τι θα ξεκινήσουμε? Καλό μεσημέρι τη βδομάδα μας αυτή τη φορά. Γεια σας, εδώ έχει βραδιάσει πριν από λίγο. Όπως βλέπετε, είμαι σε ένα εκπληκτικό μέρος που έρχεται ο κόσμος για το ηλιοβασίλεμα και λέγεται Zen Beach. Είμαι στο νησί Κόπαγκαν. Πώς λέγεται το νησί? Κόπαγκαν. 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 Και τώρα, Δημήτρη, να σε ρωτήσω. Είναι δίπλα στο Κόσα μου που ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα. Συνεχίζεις εσύ την περιοδία σου στην Ταϊλάνδη. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, πες μας τώρα, μας έχεις ετοιμάσει Δευτέρα που είναι σήμερα, τρεις καλές συνήθειες που μπορούμε να έχουμε το πρωί που ξυπνάμε και τρεις το βράδυ πριν κοιμηθούμε. Σε ακούμε. Καταρχήν να πούμε ότι όσοι άνθρωποι καταφέραμε να πετύχουμε τη ζωή που ενηρευόμαστε, κάναμε κάτι διαφορετικό από την πλειοψηφία των περισσότερων ανθρώπων. Και αυτό που κάναμε διαφορετικό είναι οι συνήθειες που έχουμε. Όπως είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε και να φροντίσουμε τι ταΐζουμε το σώμα μας, άλλο τόσο σημαντικό είναι το τι ταΐζουμε τον εγκέφαλό μας. Εγώ λοιπόν θα σας προτείνω σήμερα τρεις πρωινές συνήθειες και τρεις βραδινές, τις οποίες εγώ πρώτος ακολούθησα και φυσικά μεσοπρότες μου είχαν τεράστια αποτελέσματα στη ζωή μου. Δημήτρη, εγώ βλέπω ότι υπάρχει μια κοινή συνισταμένη που έχει να κάνει με αυτό εδώ που έχει μπει στη ζωή μας και μας έχει κυριεύσει το κινητό. Σ' ακούμε λοιπόν, πάμε για το πρωί. Έτσι, να πούμε λοιπόν ότι περίπου 15 λεπτά αφού ξυπνήσουμε και 15 λεπτά πριν κοιμηθούμε, ο εγκέφαλός μας εκπέμπει σε μια συχνότητα, θήτα λέγεται. Είναι η συχνότητα που εκπέμπει ο εγκέφαλος. Αυτή η συχνότητα είναι μια τεράστια ευκαιρία να μπορούμε να τροφοδοτήσουμε τον εγκέφαλό μας με πολύ καλά μηνύματα, με πολύ ωραία ερεθίσματα. Έδειξες πριν το κινητό σου. Εγώ αυτό που έχω να προτείνω λοιπόν είναι όταν ξυπνάμε να μην ανοίγουμε το κινητό μας για μία ώρα. Εάν δεν μπορούμε μία ώρα, έστω μισή ώρα να μην το ανοίγουμε. Είναι κάτι που δεν κάνει καλό στον εγκεφαλό μας, γιατί το πρώτο που θα κάνουμε αν το ανοίξουμε είναι να ψάξουμε τα social media και να βομβαρδίσουμε τον εγκέφαλό μας. Ή να ψάξω εγώ τι μου έχει στείλει ο καφάτος, καταλαβες. Αυτό είναι. Και να με βάλει κατευθείαν στο mood την πίεση. Έλα. Άρα, Δημήτρη μου, γενικά κλειστό το κινητό. Δεν είναι ότι μπορεί να είναι ανοιχτό και να ακούμε μουσική, ας πούμε. Το θέλουμε τελείως κλειστό. Κλειστό. Αν είναι ανοιχτό, θα πούμε στον πειρασμό να ανοίξουμε τα μηνύματα, βέβαια. Να μην έχουμε παρεμβολές δηλαδή από τους άλλους γύρω μας. Μετά βλέπουμε, γράφουμε τρεις λόγους που νιώθουμε ευγνώμονες σήμερα. Ναι, μία δεύτερη πολύ ωραία συνήθεια είναι το να καταγράψουμε τρεις λόγους που νιώθουμε ευγνώμονες σήμερα. Η ευγνωμοσύνη είναι κάτι απαραίτητο στη ζωή μας. Εάν δεν είσαι ευγνώμων για αυτά που ήδη έχεις, δεν πρόκειται να σου δοθεί τίποτα περισσότερο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και μία τρίτη συνήθεια είναι να κλείνουμε τα μάτια μας για περίπου 2 λεπτά και να οραματιζόμαστε. Πώς θα θέλαμε ιδανικά να κυλήσει η μέρα μας. Αυτό τι σημαίνει, Δημήτρη? Δηλαδή να βάλουμε και στόχο ότι μέσα σε αυτή την ημέρα θα κάνω και κάτι που έχω στο μυαλό μου ότι θα μ' αρέσει πολύ και θα με ικανοποιήσει. Ναι. Όλα αυτά που εμείς θα θέλαμε ιδανικά να συμβούν μέσα στη μέρα μας. Ο εγκέφαλός μας δεν έχει τη δυνατότητα διακρίνει εάν αυτό που του δίνουμε εκείνη την ώρα ως ερέθισμα είναι αληθινό ή ψεύτικο. Το εκλαμβάνει ως αληθινό. Άρα εμείς αν του δίνουμε μια τροφή η οποία περιλαμβάνει εικόνες υπέροχες από την καθημερινότητα την οποία εμείς θέλουμε να βιώσουμε, αντιλαμβάνεται ότι εμείς το βιώνουμε αυτό. Και τι κάνει? Δίνει εντολή στους νευροδιαβιβαστές μας να εγκρίνουν πάρα πολύ καλές ουσίες. Ουσίες που σχετίζονται με την ευεξία, με την αισιοδοξία, με τη χαρά. Και αυτές οι ουσίες φυσικά κυλάνε σε όλο μας το σώμα. Έτσι λοιπόν αυτές τις τρεις πολύ ωραίες συνήθειες ξεκινάει μια πάρα πολύ καλή. Πάμε λίγο και στις βραδινές, Δημήτρη, ενώ εγώ βλέπω ότι εκεί έχεις ένα πάρτι που εξελίσσεται πίσω σου. Έχεις ναι. Λοιπόν, έλα. Έτσι,
Έτσι ακριβώς. Τώρα το βράδυ ναι. κλείνουμε αντίστοιχα το κινητό μας μία ώρα πριν κινηθούμε. Αυτό το κινητό. Για να μην βομβαρδιζόμαστε. ναι. Να μην βομβαρδιζόμαστε πάλι με πληροφορίες οι οποίες δεν μας κάνουν καλό. Δηλαδή, ειδήσεις οι οποίες είναι άσχημες, ωραία, άσχημες εικόνες. Το κλείνουμε λοιπόν. Το δεύτερο είναι, η δεύτερη συνήθεια είναι καταγράφουμε τις μικρές ή μεγαλύτερες νίκες που πετύχαμε μέσα στην ημέρα. Δηλαδή μια μικρή νίκη, ας πούμε, αν κάποιος δουλεύει πάρα πολλές ώρες, τι θα μπορούσε να είναι, τύπου τα κατάφερα σήμερα στη δουλειά, τα έκανα όλα σωστά, π.χ. Όχι, έκανες μια δραστηριότητα ενδιάμεσα, ίσως. Κατάφερα σήμερα να εφαρμόσω αυτά που μου είπε ο Τσένες στην εκπομπή. Ήταν από καλά σήμερα. Το μεσημέρι. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, οτιδήποτε, κάτι μικρό, έστρωσα το κρεβάτι μου, ετοίμασα ένα πολύ ωραίο φαγητό. Ήμουν συνεπής σε αυτό που είπα να κάνω. Συνάντησα ένα φίλο, ένα αγαπημένο πράγματα. Πρόσωπο. Μίλησα, ναι, ακριβώς. Και τώρα κλείνοντας, εσύ συστήνεις ένα βιβλίο. Να μην κλείσουμε μπροστά στην τηλεόραση τη μέρα. Έτσι, δεν μας εξυπηρετεί αυτό που λέμε τώρα, αλλά καλό είναι να κλείνουμε τη τηλεόραση, να μην πάρουμε εικόνες οι οποίες μπορεί να μας κάνουν καλό και αντίθετα να τροφοδοτήσουμε τον εγκέφαλό μας Μάλιστα. με πολύ όμορφες εικόνες που μπορούμε να πλάσουμε μέσα από ένα βιβλίο Ωραία. Που θα μας χαλαρώσει, αν είναι δυνατόν να είναι αυτογνωσίας, ψυχολογίας ή αυτοτελείας, ακόμη καλύτερα. Δημήτρη, κλείνοντας και θα παρακαλέσω και το Βάνια, άνοιξέ μας λίγο την εικόνα σου όσο μπορείς να δούμε τι γίνεται εκεί. Τροφοδότησέ μας και με μια εικόνα από Ταϊλάνδη που φαίνεται εκεί ότι περνάτε πάρα πολύ όμορφα εκεί που έχει τώρα σουρουπώσει και είσαι μάλλον σε ένα παραλιακό μέρος. Ναι. Και ποιες και ένα ποτό για μας. Λοιπόν... Δεν πίνω αλκοόλ, είναι μια από τις καλές συνήθειες που έχω, αλλά θα πιω κάτι που δεν έχει αλκοόλ μέσα. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πολύ.